Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φαινόμενο που το βλέπουμε κυριολεκτικά κάθε μέρα, αλλά σπάνια στεκόμαστε να το σκεφτούμε. Τη μικρή, καθημερινή μαγεία της διάθλασης του φωτός. Εντάξει, ας μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Όλοι έχουμε βάλει ένα καλαμάκι ή ένα μολύβι σε ένα ποτήρι με νερό, σωστά? Και όλοι έχουμε παρατηρήσει αυτό το παράξενο πράγμα, το ότι φαίνεται λυγισμένο, σχεδόν σαν να έχει σπάσει ακριβώς στην επιφάνεια του νερού. Λοιπόν, αυτή η απλή οφθαλμαπάτη είναι το κλειδί για να καταλάβουμε έναν από τους πιο βασικούς κανόνες της φυσικής. Και όμως δεν κάνουν λάθος τα μάτια μας. Αυτό που βλέπουμε είναι απλώς ένα πανέξυπνο παιχνίδι που πέσει το ίδιο το φως. Ας δούμε μερικά παραδείγματα που είναι σίγουρα πολύ οικεία. Ναι, όλα αυτά, από το λυγισμένο μολύβι μέχρι την πισίνα που μας ξεγελά και νομίζουμε ότι είναι πιο ρηχή, όλα οφείλονται ακριβώς στο ίδιο φαινόμενο. Ουσιαστικά, ο εγκέφαλός μας προσπαθεί να ερμηνεύσει τον κόσμο με βάση αυτό που ξέρει, αλλά το φως ακολουθεί τους δικούς του απρόσμενους κανόνες. Ωραία, καιρός να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στα παρασκήνια. Πώς ακριβώς το φως καταφέρνει να μας ξεγελάσει. Η απάντηση λοιπόν κρύβεται σε μια μικρή αλλά πανίσχυρη αλλαγή πορείας. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε πάνω κάτω ότι το φως ταξιδεύει σε ευθεία γραμμή. Και αυτό ισχύει μέχρι βέβαια τη στιγμή που θα συναντήσει κάτι διαφορετικό στο δρόμο του. Όπως για παράδειγμα όταν περνάει από τον αέρα στο νερό. Εκεί είναι που τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Και φτάνουμε στη λέξη κλειδί, διάφλαση. Σκεφτείτε το απλά. Όταν το φως περνάει από ένα μέσο όπως ο αέρας, σε ένα άλλο που είναι πιο πυκνό όπως το νερό, είναι σαν να συναντάει κίνηση, επιβραδύνει. Αυτή ακριβώς η αλλαγή στην ταχύτητα είναι που το αναγκάζει να αλλάξει κατεύθυνση, να λυγίσει. Αυτό είναι όλο και όλο το μυστικό. Και αν θέλουμε να το δούμε ακόμα πιο βαθιά, σε μικροσκοπικό επίπεδο, αυτό που συμβαίνει είναι ότι τα φωτόνια, τα σωματίδια του φωτός, κυριολεκτικά αλληλεπιδρούν με τα άτομα του νερού ή του γυαλιού. Αυτή η κουβεντούλα είναι που τα καθυστερεί και τα κάνει να αλλάζουν πορεία. Είναι σαν ένας χορός σε ατομικό επίπεδο. Πάμε λοιπόν να το δούμε βήμα-βήμα για να γίνει απόλυτα ξεκάθαρο. Οι ακτίνες του φωτός ξεκινούν από το μολύβι που είναι μέσα στο νερό. Καθώς βγαίνουν από το νερό και μπαίνουν στον αέρα για να φτάσουν στα μάτια μας, λυγίζουν. Ο εγκέφαλός μας όμως είναι προγραμματισμένος να πιστεύει ότι το φως έρχεται πάντα σε ευθεία γραμμή. Τι κάνει λοιπόν? Παίρνει αυτές τις λυγισμένες ακτίνες και τις προεκτείνει προς τα πίσω, ευθεία. Το αποτέλεσμα δημιουργεί μια ψεύτικη εικόνα του μολυβιού σε μια θέση που δεν είναι η πραγματική. Το πραγματικά απίστευτο όμως είναι ότι ο άνθρωπος δεν έμεινε απλώς να παρατηρεί αυτή την ψευδαίσθηση. Αποφάσισε να την καταλάβει, να τη δαμάσει και τελικά να τη μετατρέψει σε τεχνολογία που άλλαξε τον κόσμο για πάντα. Και ξέρετε ποιος ήταν ο πρώτος δάσκαλος? Η ίδια η φύση. Οι άνθρωποι παρατήρησαν πως μια απλή σταγόνα νερού πάνω σε ένα φύλλο μπορούσε να το κάνει να φαίνεται μεγαλύτερο. Αυτή η απλή παρατήρηση ήταν η σπίθα που γέννησε μια από τις μεγαλύτερες εφευρέσεις. Τους φακούς. Είναι πανέξυπνο στην απλότητά του. Μελετώντας τη διάθλαση, δημιουργήσαμε δύο βασικούς τύπους φακών. Τους συγκλίνοντες, που είναι πιο παχοί στο κέντρο και μαζεύουν τις ακτίνες του φωτός για να μεγεθύνουν τα πράγματα, και τους αποκλίνοντες, που είναι πιο λεπτοί στο κέντρο και τις διασκορπίζουν για να τα κάνουν να φαίνονται μικρότερα. Αυτά τα δύο απλά σχήματα είναι η βάση για μέτρητες τεχνολογίες. Και κάπως έτσι, από μια ταπεινή σταγόνα νερού, η ανθρωπότητα απέκτησε μάτια για να δει το άπειρο, αλλά και το απειροελάχιστο. Η μεγάλη έκρηξη όμως έγινε γύρω στο 1600. Όταν καταφέραμε επιτέλους να κατασκευάσουμε φακούς με ακρίβεια στη Δυτική Ευρώπη, ξαφνικά άνοιξε ένας ολόκληρος νέος κόσμος. Προκάλεσε ένα κύμα επιστημονικών ανακαλύψεων που άλλαξε την πορεία της ιστορίας. Ήταν μια πραγματική επανάσταση. Για σκεφτείτε το λίγο. Μικροσκόπια για να βλέπουμε τους μικροοργανισμούς. Τηλεσκόπια για να ταξιδεύουμε στα αστέρια. Φωτογραφικές μηχανές για να παγώνουμε τον χρόνο. Ακόμα και τα γυαλιά οράσεως που βοηθούν εκατομμύρια ανθρώπων να δουν καθαρά. Όλα, μα όλα, βασίζονται στην ίδια απλή αρχή. Στον ελεγχόμενο τρόπο με τον οποίο λυγίζουμε το φως. Και εδώ είναι το σχεδόν ποιητικό της υπόθεσης. Ένα τηλεσκόπιο που κοιτάζει γαλαξίες δισεκατομμύρια έτη φωτός μακριά και ένα μικροσκόπιο που κοιτάζει βακτήρια, παρόλο που φαίνονται τελείως διαφορετικά, είναι στην ουσία πνευματικά αδέρφια. Και τα δύο χρησιμοποιούν φακούς και κάτωπτρα για να κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα, να πάρουν μια εικόνα και να τη μεγεθύνουν.
Και για το τέλος, ας αφήσουμε για λίγο την ανθρώπινη ευρευτικότητα και ας ρίξουμε μια ματιά στο πώς το φως και η όραση λειτουργούν στον ευρύτερο, εκπληκτικό κόσμο της φύσης. Η όραση, βλέπετε, δεν είναι μία και μοναδική. Ο αετός έχει όραση τόσο οξία που είναι σχεδόν υπερδύναμη. Οι αράχνες έχουν πολλαπλά μάτια για μια πανοραμική θέα. Και μετά υπάρχει και ο γεωσκόλικας, που δεν έχει καθόλου μάτια, αλλά αντιλαμβάνεται το φως μέσα από κύτταρα σε όλο του το δέρμα. Η φύση έχει βρει αμέτρητες λύσεις στο πρόβλημα της αντίληψης του φωτός. Ξεκινήσαμε από ένα απλό λυγισμένο καλαμάκι και φτάσαμε ως τα μυστικά του σύμπαντος και της ζωής. Και αυτό μας αφήνει με ένα τελευταίο ερώτημα. Αν ένα τόσο απλό καθημερινό φαινόμενο κρύβει μέσα του τόση επιστήμη και τόση ομορφιά, πόσα ακόμα μυστικά για τον κόσμο μας άραγε κρύβει το φως, περιμένοντας απλώς να το κοιτάξουμε λίγο πιο προσεκτικά.